θα κάνεις λάθος. Όταν καμιά φορά χαμογελάει, νομίζω ότι είναι ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας. Αλλάζει πρόσωπο.
Όχι, μόνο τώρα θέλω να φτιάξω. Απλά θέλω να μου δείξει λίγο τα υλικά. Αν ήμουν σε μένα θα τα είχαμε φτιάξει ήδη. Οκ, τι βοήθεια θες? Ωραία, θέλω να μου βγάλεις έντοιμα.